Με αυτό μπάτσι και κοιτάνε, και δεν το βγάλω του τραβήξουν. Εσύ αυτό μέσα, δεν το γίνει ρανό. Μην καπνίζεις ρε, βάζεις, θολώνεις την κάμερα. Το γύρισε έτσι, το γυρίσει για να το πάρει. Για να το πάρει ο γερανός, ρε, κοίτα να δεις. Πάρει και την τροχονόμα. Τώρα θα σηκώσει και το δίπλα. Πρώτη φορά το βλέπω. Εν τω μεταξύ πάνε τα πανεπιστήμια. Γράψε βρε μαλάκα, σου λέω. Πάνε τα πανεπιστήμια το πρωί, 3 για να ανοίξεις εδώ. Τι μαλάκας είσαι ρε. Πες μου, δώσε μου ένα γιατί. Μπορεί να παίξει ρε πλάκα. Τι να παίξει ρε, το Αυτό. μαλακοφορώ. Είσαι μαλάκας να πάει τα πάντα βγάλα τη μαλακία. Εδώ κοίτα τι κάνει. Πρώτα απ' όλα αυτός έτσι και του φύγει λίγο και είναι ένα γκράκ να πούμε, θα τα πάρει στα χέρια όλα τα μορφιά. Εδώ δες τι κάνει το άτομο, εισφάλακα κατά άντρα. Πάμε τώρα και να το σκόψει όλα ένα-ένα. Το δικό σου που είναι ρε. Παρκάραμε. Όχι, πετάει το μάτι. Στο πάρτι του Φρεώνια που μαζεύουν πάνω από τα κομμάτια του και να δουν το σύντημα. Να σου πω. Και μεταξύ έλα να κάνεις το πάρτι. Το σηκώνεις από τα τι θα κάνεις και πίσω βάζεις τα ροδάκια. Θα το σέρνει τώρα, ακούεις κανονικά. Θα το σέρνει κανονικά τώρα το μάτς. Μαλάκα, έτσι που θα να πάσει την κακά και πρέπει να πατήσει μια πέντε στα ίσια. Δεν μπορεί να πει και κανένας κουβέντα. Έχεις κάνει στον κόλο στα πες παίξιμάς για να χωράσει ένα κολοκοκίνητο. Δηλαδή σπασμένη εξάρτηση, πώς θα πας ρε πούση η εξάρτηση. Μα είναι δυνατόν να μην το κάνει μια δυνατόν αυτό. Δεν υπάρχει αυτό. Πας στο αυτοκίνητο πρώτα να μην σου πει αμέσω. Άμα τα κάνεις έτσι κατεβάσεις καλά, περνάει και μια τρύπα μέχρι μέσα. Ναι, μπράβο, ναι. Πάμε παρακάτω τώρα, θα βρει κανέναν άλλον.